Ici Monique, mon maison. Ah oui, oui. Atan, ανοίξω πόρτα, μπούμε μέσα, πεις δέσποτη Παναγιώτη. Όχι ρε γάμο, πού έχω βάλει τα κλειδιά μου. Όχι Θεούλη, μην μου κάνεις τέτοια πράγματα τώρα που είμαι τον κομμενάκι. Δημήτρης, λεκλέ. Atan μωρή, Atan. Γάμο του στανιό μου και εσύ λεκλέ και λεκλέ. Άντε πάλι τηλέφωνο τον κλειδαρά ρε. Ναι. Ναι. Ποιος? Γεια σας κύριε, ξέρετε, έχω κλειδωθεί έξω από το σπίτι μου. Ποιος? Τι ποιος κύριε, εγώ? Έγινε. Γεια χαρά. Έλα Παναγιά μου. Ναι. Ναι, γεια σας. Πήρα και πιο πριν και μου το κλείσατε. Ναι, το κατάλαβα. Και έχω αρχίσει να ενοχλούμε. Ξεχασιάρης ονομάζομαι κύριε. Έχω κλειδωθεί έξω από το σπίτι μου. Και? Τι και κύριε, κλειδαράς δεν είστε? Και? Τι και ρε, θέλω να έρθεις να με ξεκλειδώσεις. Είμαι εκτός έδρας. Ισχύει καλοκαιρινή ταρήφα 200% επάνω στην τιμή. Σας ενδιαφέρει? Τι λέτε κύριε, αυτό είναι εκμετάλλευση. Εκμεταλλεύεστε δηλαδή το γεγονός ότι είστε ο μοναδικός κλειδαράς στην περιοχή. Το ξέρω. Έχετε δίκιο. Είναι εκμετάλλευση αυτό που κάνω. Λοιπόν, έγινε. Γεια σας. Όχι, όχι κύριε, σας παρακαλώ μην κλείνετε. Βρίσκομαι Χαλκιδική 32. Ελάτε να με ανοίξετε και θα πληρώσω. Τι να κάνω, βλέπετε, είναι μεγάλη ανάγκη. Έγινε. Έρχομαι αμέσως. Γεια σας. Δημήτρης, τώρα τι κάνουμε? Περιμένουμε, μωρό μου, περιμένουμε. Τι περιμένουμε? Τον κλειδαγά περιμένουμε. Ποιο κλειδαγά, αυτόν εδώ? Έλα Παναγία μου. Καλά ήρθες κιόλας, άνθρωπε μου. Και γιατί δεν μιλάς τόση ώρα, ρε? Μου απίφθηνε κανένας το λόγο? Τέλος πάντων, εντάξει, ορίστε, πάρε τα χαρτιά του σπιτιού που έτσι κι αλλιώς θα μου ζητήσει, γιατί σε έχω μάθει πλέον και άνοιξε την πόρτα να τελειώνουμε. Αυτά εντάξει, τα κλειδιά. Ποια κλειδιά? Του σπιτιού. Φλαμμένος είσαι, ρε, αν είχα τα κλειδιά του σπιτιού πάλι τα ίδια θα λέμε, να σε φώναζα. Εντάξει, συγγνώμη, ένα λάθος κάναμε. Το διαβατήριο της κοπέλας. Το διαβατήριο της κοπέλας. Κάτσε ρε, μόλις τη γνώρισα ρε την κοπέλα. Δεν μπορώ τώρα να τη ζητήσω το διαβατήριο. Κατάλαβε με δηλαδή, δεν την ξέρω καλά. Έγινε κύριε, ορίστε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Φεύγω, γεια σας. Κάτσε ρε άνθρωπε μου, μισό λεπτό βρε Χριστιανέ μου. Δηλαδή πες μου τουλάχιστον τι το θέλεις στο διαβατήριο. Τι λέτε κύριε, και αν αυτή είναι καμία πόρνη λαθρέα εισαγωγή και εσύ ο προαγωγός της, να σ' ανοίξω εγώ την πόρτα να βρω τον πελά μου. Και εσύ ποιος είσαι δηλαδή ρε που θα σου πούμε αν εμείς είμαστε λαθρέοι και ποιοι είμαστε και τι κάνουμε και τι θέλουμε εδώ. Άνοιξε την πόρτα, κάνει τη δουλειά σου να τελειώνουμε. Πείστε να βαριέστε κύριε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Φεύγω, γεια σας. Εντάξει ρε άνθρωπε μου, εντάξει, χαμώ τον εκβιασμό σου, εντάξει, περίμενε. Monique, le passeport s'il vous plaît. Pourquoi, Δημήτρης, pourquoi? Pourquoi, κλειδαράς, Έλληνας, γκρι κλειδαράς, βλαμμένος. Βλαμμένος. Βλαμμένος, ζώσε το passeport να τελειώνει. Ορίστε κύριε. Ωραία με το διαβατήριο, αλλά να ξέρεις, έτσι όπως συμπεριφέρεσαι στο κομμενάκι θα σε παρατήσει. Άντε ρε, τελείωνε, κάνει τη δουλειά σου και άνοιξε την πόρτα να τελειώνουμε τώρα. Θα μας πεις και τι θα κάνουμε τον κομμενάκι. Πάρε και εσύ μωρή το. Πάντως να ξέρεις, πολύ ωραίο κομμάτι. Ωραίο κομμάτι λέει, 800 χιλιάρικα την αγόρασα. Θωρακισμένη πόρτα είναι. Δεν μιλάω για την πόρτα, ρε, για το κομμενάκι λέω. Πώς μιλάς έτσι για την κοπέλα, δεν είσαι με τα καλά σου. Τη γνωρίζεις ρε? Εσύ την πηδάς? Άρα Παναγία, τι σε νοιάζει εσένα την πηδά, αγόρι, όχι ρε? Ναι, ρε, έτσι κάναμε, την πηδάς? Κόφτο, έτσι, κόφτο. Την πηδάς? Ναι ρε, την πηδάω, την πηδάς και την πηδάς, την πηδάω. Ευχαριστήθηκες τώρα, άντε τελείωνε. Μαντεμουαζέλ, ο κύριος σας έχει μόνο για το πείδημα. Κάτσε βρε, τρελός είσαι άνθρωπε μου, σε παρακαλώ, έλα, γιατί μου το κάνεις αυτό? Ένα ολόκληρο καλοκαίρι προσπαθώ να σταυρώσω μια κόμμα. Άνοιξε την πόρτα, να πω μέσα με το κομμενάκι να. Άντε! Για να είμαι ειλικρινής, φίλε, προτιμώ, μια που είναι και καλοκαίρι, να ανοίξω την πόρτα της κοπέλας. Μισό λεπτό. Mademoiselle, excusez-moi s'il vous plaît. Mon amour à toi, elle est contre sur le gil, le haut et le bas. Oh, monsieur, vous voulez coucher avec moi? Παρακαλώ. À tout à l'heure. Allez, retour. Σου είπα, φλαράκι, έτσι όπως τη συμπεριφέρεσαι θα σε παρατήσει. Τι έγινε ρε παιδιά τώρα?